Ξέρετε που πάμε τώρα. Όχι, θα πάω. Αυτό θες ήδη κάποιο άλλο. Το παρουσιάζεται τώρα ποιο είναι. Αυτό εδώ. Χαθήκαμε και εμείς. Εδώ τώρα είσαι ότι πάνω κάτω. Πάνω κάτω. Η ιστορία δεν είναι μόνο νίκες ή ένδοξες τιμές, είναι και η αλληλεπίδραση πολιτισμών, ανθρώπων, ιδεών. Είναι λοιπόν χαρά μου και τιμή μου που είμαι εδώ, που βρίσκομαι δίπλα στο Μάνο του Κουμεντάκη. Τώρα θα μου πείτε, ένας λαμπρός οικονομολόγος όπως είναι ο συγγραφέας, που έχει θητεύσει σε διευθυντικές θέσεις τραπεζικών ομίλων και σε μεγάλους ευρωπαϊκούς οργανισμούς, πώς ασχολήθηκε με τη μελέτη της ιστορίας. Η ιστορία είναι μεγάλη του αγάπη, το γνωρίζω αυτό, θα μας τα πει και ο ίδιος. Και αυτό είναι πολύ ευτυχές, γιατί έτσι μας βοηθάει να μάθουμε περισσότερα πράγματα για την ιστορία μας που δεν τα γνωρίζουμε. Ένα σύντομο σχόλιο μόνο, επιτρέψτε μου, για το περιεχόμενο του βιβλίου, γιατί τα περισσότερα θα τα πούν εδώ οι ομιλητές μας. Με το βιβλίο του, όπως έχει κάνει και με τα προηγούμενα βιβλία, καταφέρνει με έναν ευρηματικό τρόπο να μας βάλει για τα καλά στην εποχή και στα γεγονότα που περιγράφει. Και πώς το πετυχαίνει αυτό, ένα spoiler μόνο θα κάνω έτσι για το περιεχόμενο, τοποθετεί μυθιστορηματικά πρόσωπα μέσα στην ιστορία, στο πλάι δηλαδή των αληθινών πρωταγωνιστών, και έτσι μας μεταφέρει νοερά στην ατμόσφαιρα αυτών που περιγράφει. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ, μαζί με τον Μάνο και εσάς βέβαια. Ελπίζω να το διαβάσετε αυτό το βιβλίο με προσοχή και με χαρά, γιατί δίνει έτσι αυτό την ατμόσφαιρα της εποχής, με τα θετικά της και τα αρνητικά της. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος για να μπορέσουμε μετά, αν είναι δυνατόν, να απαντήσουμε σε κάποιες δικές σας ερωτήσεις. Το πρώτο ζήτημα βέβαια που πρέπει να τονιστεί είναι ότι η συγγραφική δουλειά του Μάνου ερευνά και αποκαλύπτει τις άγνωστες περιόδους της ελληνικής ιστορίας. Και τα τρία βιβλία μέχρι τώρα και το επόμενο, πιστεύω, αυτό ακριβώς κάνει. Και αυτό είναι μια πάρα πολύ πολύτιμη δουλειά. Μέσα από αυτή την
ανάγνωση που κάνει ο Μάνος, καταλαβαίνουμε ένα δεύτερο πράγμα που είναι εξίσου σημαντικό και το οποίο πάει παραπέρα, πιστεύω, από αυτά τα οποία μαθαίνουμε στο σχολείο και τη συμβατική παιδεία την οποία έχουμε διδαχθεί. Αυτό που μαθαίνουμε είναι η οργανική διασύνδεση της ελληνικής ιστορίας με εκείνη των γειτονικών λαών της Ανατολής και της Δύσης. Από τις πρώτες στιγμές της ιστορίας του, ο ελληνισμός δεν υπήρξε ποτέ ένας κλειστός κόσμος, ένας αυτοαναφορικός κόσμος. Σε κατάσταση, να χρησιμοποιήσω μια λέξη που χρησιμοποιήθηκε από τους ακραίους εθνικιστές του 19ου αιώνα, σε μια κατάσταση αμιξίας. Έτσι, να μην ανακατευτούμε με κανένα, να μην έρθουμε σε επαφή με κανένα, να κρατήσουμε την αγνότητά μας, την καθαρότητα. Δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα με καμία έννοια, γιατί δεν εφοβόντουσαν τη μίξη, την επαφή, την ανταλλαγή, την ανάμειξη, την συνδιαλλαγή, την επικοινωνία, τη συζήτηση με όλους αυτούς τους λαούς τους οποίους βρήκαν μπροστά τους από την πρώτη στιγμή, ήδη από τη μεγάλη απικιστική κίνηση του 7ου και του 8ου αιώνα π.Χ. ερχόντουσαν σε επαφή με όλους αυτούς τους διαφορετικούς λαούς με τους οποίους ήθελαν να συμβιώσουν, μαθαίνοντας και διδάσκοντας τα δικά τους, αλλά και μαθαίνοντας από τις εμπειρίες τις ιστορικές, πολιτιστικές αυτών των λαών. Ο μεγάλος ήρωας της ελληνικής μυθολογίας, ο Ηρακλής, ο οποίος έχει πάει στην Ισπανία, στην Ταρτισσός, στην Ισπανία, για να εχμαλωτήσει ένας από τους άθλους του Ηρακλέους τα βόδια του Γυριώνη. Έχοντας λοιπόν εχμαλωτήσει τα βόδια αυτά, ξαναγυρίζει στην Ελλάδα, στην Πελοπόννησο, για να τα παραδώσει στον Ευριστέα και περνάει από τη Ρώμη. Εκεί λοιπόν το πέρασμα του δεν ήταν χωρίς σημασία και χωρίς επεισόδια και χωρίς μεγάλη, ας πούμε, επιρροή στα πράγματα τα τοπικά. Τον Καπιτολίνο της Ρώμης. Σε μια σπηλιά μέσα λοιπόν υπήρχε αυτός ο ανθρωποφάγος γίγαντας, το οποίο το όνομα ήταν Κάκος, από το ελληνικό κακός. Ο Κάκος στα λατινικά τον ονομάζουν Κάκους. Αυτός λοιπόν είχε το ιδίωμα να τρώει ανθρώπους. Έβγαινε έξω, άρπαζε, να πούμε, τους έτρωγε και έκοβε το κεφάλι και το κάρφωνε στην είσοδο της σπηλιάς του. Ήταν ας πούμε διακοσμημένη με τα κεφάλια αυτών που είχε φάει. Όταν λοιπόν ήρθε ο Ηρακλής με τα βόδια, αυτός μύρισε το ωραίο τρυφερό κρέας των αγελάδων και είπε: να, ωραία, τώρα έχουμε μεζέ, ωραίο, βγαίνει από τη σπηλιά λοιπόν και με ένα τέχνασμα αρπάζει από τις 12, αν θυμάμαι καλά, οι αγελάδες του Ηρακλή, αρπάζει τις 8 και τις κλείνει μέσα στη σπηλιά. Την άλλη μέρα ξυπνάει ο Ηρακλής, λέει: πού είναι οι αγελάδες, κάποιος τις έκλεψε κτλ. Οι αγελάδες που μείνανε, τους έλειπαν οι σύντροφοί τους, έτσι, και άρχισαν να μουγκανίζουν και μέσα από τη σπηλιά οι κλεμμένες αγελάδες άρχισαν και αυτές να μουγκανίζουν, οπότε ο Ηρακλής κατάλαβε ότι κάτι συμβαίνει εδώ, πάει στη σπηλιά, αρχίζει να πετάει με μεγάλα βράχια, ας πούμε, εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή πατάει επάνω από τη σπηλιά και βουλιάζει μέσα, ανοίγει μια μεγάλη τρύπα, μπαίνει μέσα, αρπάζει αυτό το τρομερό ανθρωποφάγο γίγαντα, τον στραγγαλίζει, λέει, η μυθολογία λέει ο Τίτος Λίβιος, ο Ενίας, στην Ενιάδα ο Βυργίλιος, του πετάει τα μάτια έξω και έτσι λοιπόν σκοτώνει αυτόν τον γίγαντα και έτσι η περιοχή λυτρώνεται από αυτό το ανθρωποφάγο τέρας. Προς τιμήν λοιπόν του Ηρακλέους, ο γίγαντας αυτός τρομοκρατούσε και τους Αρκάδες, οι οποίοι ζούσαν στον λόφο τον Παλατίνο, που είναι κοντά, δεν είναι μακριά από τον Καπιτολίνο, και
Για να ευχαριστήσουν λοιπόν οι αρκάδες τον Ηρακλή, κατέβηκαν από το λόφο τους, τον ευχαρίστησαν και έχτισαν στο μέρος εκείνο που σκότωσε τον Κάκο, έχτισαν ένα βωμό, τη λεγόμενη Άρα Μάξιμα, τον μεγάλο βωμό προς τιμή του Ηρακλέους. Αυτός ο βωμός ήταν στους πρόποδους του Καπιτολίνου λόφου και ήταν το αρχαιότερο και ιερότερο μέρος, ας πούμε, της Ρωμαϊκής πόλεως. Αφορά πιο στενά και συγκεκριμένα το αντικείμενο του βιβλίου του Μάνου, δηλαδή τη στρατιωτική ρωμαϊκή εξάπλωση και τελικά κατάκτηση του ελληνικού κόσμου στο τέλος της ελληνιστικής εποχής. Αυτό το οποίο βγαίνει από την περιγραφή του Μάνου και πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη μας, είναι ότι από μια μέρα υπάρχει η εξάπλωση της Ρώμης. Η Ρώμη είναι μια ανερχόμενη, σφριγγυλή, ρωμαλαία, όνομα και πράγμα είναι η Ρώμη, έτσι. Η Ρώμη είναι Ρώμη. Είναι στρατιωτική Ρώμη, δύναμη, είναι διοικητική Ρώμη, είναι νομική δύναμη. Έτσι. Η Ρώμη ήταν μια στρατιωτική, διοικητική, νομική μηχανή. Η Ρώμη ήταν οι νόμοι της, ήταν οι λεγιώνες της, ήταν το ρωμαϊκό δίκαιο, το οποίο κωδικοποιεί στη συνέχεια ο Ιουστινιανός και τα λοιπά και υποστηρίζει τη νομική παράδοση της Ευρώπης. Αυτό είναι μία πτυχή. Έτσι, έχεις έναν κόσμο ανερχόμενο, σφριγγυλό, ρωμαλαίο. Απ' την άλλη μεριά έχεις, και αυτή είναι η θλιβερή, στενάχωρη, πολύ δυσάρεστη πτυχή της ιστορίας των ετών εκείνων, έχεις την παρακμή και την εσωτερική σύψη του ελληνικού κόσμου. Αυτή η εικόνα δεν πρέπει να την χάνουμε ποτέ από τα μάτια μας. Οι Έλληνες υπονομεύανε οι ίδιοι τη δική τους πολιτική, στρατιωτική και πολιτιστική ύπαρξη. Η διχόνοια, η αντιπαλότητα, το μίσος, η πόλεμη εσωτερική των Ελλήνων. Οι Έλληνες οι ίδιοι καλέσανε τους Ρωμαίους να επέμβουν, έτσι, και ήταν οι ίδιοι Έλληνες που λέγανε μέσα από αυτή τη φρικτή εμπειρία που είχε την Ελλάδα, την είχε ερημώσει, την είχε ματώσει, οι άνθρωποι πεινούσαν σαν ζώα μέσα στις φυλιές, κρυβόντουσαν κτλ. Και κάνανε και τους ίδιους τους Έλληνες να λένε, εάν δεν καταστραφούμε δεν θα σωθούμε. Εάν δεν καταστραφούμε δεν θα σωθούμε, έτσι λέγανε. Και αυτά μας τα λέει ο Πολύβιος, που είναι ο μέγας ιστορικός της εποχής εκείνης, μεγαλοπολίτης, όμηρος στη Ρώμη για πολλά χρόνια, που έγινε μέλος, αυτά θα τα διαβάσετε αν ενδιαφέρεστε, στον πρόλογο που έγραψα στο βιβλίο, που έγινε μέλος του σκυπιονικού κύκλου, δηλαδή της ρωμαϊκής αριστοκρατίας, και έζησε από κοντά όλα αυτά τα γεγονότα. Η Ρώμη εξελληνίστηκε. Η Ρώμη απορρόφησε τον ελληνικό πολιτισμό και τον απορρόφησε οικειοθελώς και θα έλεγα ασμένος, ευχάριστα, και με απόλυτη συνείδηση του τι συμβαίνει, λέει ο Οράτιος, τους κατακτήσαμε στο πεδίο της μάχης με το σίδερο, αλλά αυτοί με το πνεύμα κατέκτησαν τους σιδερόφρακτους κατακτητές, ενίκησαν τους σιδερόφρακτους λεγεωνάριους, οι τιμένοι με τη ρομφαία του πνεύματος. Άρα λοιπόν έχουμε τον εξελληνισμό της Ρώμης από την μια μεριά, η άρχουσα τάξη της Ρώμης μιλάει ελληνικά, σπουδάζει ελληνικά, την ελληνική φιλοσοφία, διαβάζει την ελληνική πίστη, την τραγωδία, τους ποιητές κτλ. Ο Βυργίλιος γράφει την Ενιάδα εις απομίμηση του Ομήρου, είναι η Οδύσσεια και η Ιλιάδα του ρωμαϊκού κόσμου, το πρότυπο είναι αυτό. Έτσι, αυτή είναι μια πτυχή. Όσον αφορά την Ελλάδα, έτσι, η ρωμαϊκή κατάκτηση είχε το εξής αποτέλεσμα, το οποίο τονίζει ο Πολύβιος, ο οποίος είναι ο πιο σημαντικός στοχαστής ιστορικός της εποχής εκείνης.
περιγράφει την επέκταση αυτή τη ρωμαϊκή. Η ρωμαϊκή κατάκτηση ενώνει τον ελληνικό κόσμο κάτω από την ηγεμονία φυσικά της Ρώμης, καταπάβει τους πολέμους και προστατεύει τον ελληνικό πολιτισμό απέναντι κυρίως στην περσική, αυξανόμενη περσική δύναμη, η οποία αν οι Έλληνες είχαν μείνει μόνοι τους και κατασπαράσσονταν, συνέχισαν να κατασπαράσσουν όπως κατασπαράσσονταν, είχε περίπτωση ο ελληνικός πολιτισμός να είχε εξαλειφθεί από την περσική κατάκτηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω με το εξώφυλλο του βιβλίου, το οποίο το βλέπετε και στις οθόνες που βρίσκονται πίσω μας. Εδώ βλέπουμε τον βασιλιά της Μακεδονίας Περσέα να παραδίδεται στον ύπατο Εμίλιο Παύλο. Έναν αιώνα μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, τα ελληνιστικά κράτη έρχονται αντιμέτωπα με την ανερχόμενη δύναμη της Ρωμαϊκής πολιτείας. Μετά την κατάκτηση της Καρχιδώνας, έχοντας εξελιχθεί στη μοναδική υπερδύναμη της Δυτικής Μεσογείου, η Ρώμη επεκτάθηκε και στα ανατολικά, ώσπου ολόκληρη η Μεσόγειος τέθηκε υπό τον έλεγχό της. Πόσοι συγγραφείς έχουν καταπιαστεί, για παράδειγμα, με τον Εμφύλιο και πόσοι με το Λυκόφος της ελληνιστικής περίοδου και την εξάπλωση της Ρώμης. Διερωτώ με πόσους αφορά μια τέτοια επιλογή και πόσα ερεθίσματα λαμβάνουμε. Τα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όχι άδικα, έχουν περισσότερη λάμψη. Ταυτιζόμαστε με την ακμή. Η ακμή μας στέλνει περισσότερο ως σημείο αναφοράς και υπερηφάνειας του εθνικού μας εγώ. Αυτό που ακολουθεί είναι η παρακμή. Από την εποχή της παραχμής γοητεύεται ο συγγραφέας και επιχειρεί να γοητεύσει και εμάς. Το άγνωστο είναι σίγουρα γοητευτικό, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, πιστεύω, που παρακινεί τον Μάνο Κουμεντάκη να γράψει. Αυτό που τον γοητεύει είναι η αργή και σταθερή διολίσθηση του ελληνιστικού κόσμου και μιας ολόκληρης εποχής που έχει προηγηθεί στη ρωμαϊκή ηγεμονία και η όσμωση του ελληνικού με το ρωμαϊκό πολιτισμό που ξεπερνά τις επιμέρους τοπικότητες, ξεπερνά την ευρωπαϊκότητα και καταλήγει να γίνεται οικουμενική και διαχρονική μέχρι σήμερα και θα προβλέψω πολύ πέρα από το σήμερα. Όλα τα πρόσωπα και τα γεγονότα είναι αληθινά, είναι ιστορικά καταγεγραμμένα. Ο Τίτος Αβρίλιος Κώτας δεν είναι ο διαμορφωτής των γεγονότων. Παρασύρεται από αυτά. Είναι έρμεο αυτόν. Δεν ξέρει κάθε φορά αν η λεγεώνα του περιβάλλεται από φίλους ή από εχθρούς. Η λεγεώνα του είχε σταλεί στον ελλαδικό χώρο από τον ύπατο Φλαμινίνο. Ο Κώτας είχε εκπλαγεί από το γεγονός ότι οι ελληνικοί πληθυσμοί αναπεριοχή είχαν διαφορετική στάση απέναντι στη Ρώμη. Διαβάζοντας το βιβλίο, καταλαβαίνουμε ότι αυτό ήταν ο κανόνας. Παρακολουθούμε ένα χρονικό συμμαχιών και την αδυναμία συγκρότησης ενός ενιαίου συνασπισμού στο όνομα της κοινής καταγωγής και των κοινών πολιτισμικών αναφορών. Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ στην εκδήλωση για το νέο μου βιβλίο, το Ελληνιστικό Λυκόφος, που φιλοδοξεί να ξεπεράσει σε πωλήσεις όχι μόνο την Ιθάκη του Αλέξη Τσίπρα, αλλά και τη Ρώμη του Άδωνη Γεωργιάδη. Πριν αρχίσω, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον εκλεκτό δημοσιογράφο των νέων Μάνο Χαραλαμπάκη για το συντονισμό αυτής της εκδήλωσης, τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών Περικλή Βαλιάνο για την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία του, καθώς και για τον εξαιρετικό πρόλογό του στο βιβλίο αυτό. Και τον ιστορικό Γιάννη Φίλανδρο για την επίσης πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία του και την πολύτιμη συμμετοχή του σε όλες τις παρουσιάσεις των βιβλίων μου. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους όσους συνετέλεσαν στην επιμέλεια και την έκδοση αυτού του βιβλίου και
καθώς και την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Το ελληνιστικό λυκόφος ανήκει και αυτό στη σειρά «Η άγνωστη ιστορία», όπως και τα δύο προηγούμενα βιβλία μου. Και αναφέρεται σε άλλη μία άγνωστη, αλλά πολύ σημαντική περίοδο της ιστορίας μας και φιλοδοξεί να τη φωτίσει και να τη γνωρίσει έστω και λίγο στους αναγνώστες του. Απλώς θέλω να πω ένα πράγμα, ότι αυτή η μόδα του αφροκεντρισμού έχει περάσει πλέον, δηλαδή δεν έμεινε αναπάντητο αυτό το επιχείρημα και δεν, αυτή τη στιγμή στον ακαδημαϊκό συνεπιστημονικό χώρο δεν απολαμβάνει καμίας υπολείψεως, άρα δεν απειλούμεθα επιστημονικά από αυτή την αντίληψη. Από την άλλη μεριά, ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός έχει μια διάρκεια πάρα πολύ σημαντική, εκχριστιανίστηκε φυσικά και εδώ είναι ένα μεγάλο ζήτημα, όμως δεν εμπίπτει στην θεματολογία του βιβλίου, ίσως κάποιο άλλο βιβλίο και μια άλλη συζήτηση, αλλά με το χριστιανισμό αυτή η ελληνορωμαϊκότητα συνεχίζει και ιδίως με την αναγέννηση ανακάμπτει πάρα πολύ έντονα το κλασικό ελληνικό ιδεώδες. Οπότε αυτό το οποίο είπατε, δηλαδή ότι ο ελληνορωμαϊκός πολιτισμός και στην εκχριστιανισμένη εκδοχή του θεωρείται το θεμέλιο του ευρωπαϊκού πολιτισμού και το είπε και ο Μάνας ότι μέχρι και σήμερα δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε αυτό, νομίζω ότι ισχύει. Τώρα, τα υπόλοιπα είναι πολιτική. Αυτά που λέει ο Τραμπ, αυτά που λέει προχθές, μπορεί να πει διαφορετικά μεθαύριο, το πώς θα κινηθεί απόψε έχει σημασία, οπότε περιμένουμε μέχρι αύριο το πρωί να χτυπήσουν άλλες καμπάνες. Αυτή είναι μια άλλη συζήτηση. Πάντως, αυτό που έχει σημασία είναι να δούμε το ιστορικό βάθος των διεργασιών αυτό που ονομάζω εγώ τις μακρές διάρκειες της ιστορίας. Δεν πρέπει να μένουμε εγκλωβισμένοι στη στιγμή, στην ιστορική στιγμή. Να βλέπουμε πώς οι τάσεις, οι μακροχρόνιες, έχουν διαποτίσει το ιστορικό και το κοινωνικό περιβάλλον. Εγώ δεν πιστεύω ότι ο ευρωπαϊκός πολιτισμός θα εξαλειφθεί, ότι απειλείται από εξάλληψη κτλ. Οι ρίζες είναι πάρα πολύ βαθιές. Υφίσταται προσβολές και αμφισβητήσεις, δεν υπάρχει αμφιβολία, και κυρίως υφίσταται προσβολές και αμφισβητήσεις από μέσα από την ίδια ακριβώς την ευρωπαϊκή κοινωνία, στα πανεπιστήμια, στον τύπο, στα πολιτικά κόμματα, άρα λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Εκεί όντως υπάρχει ένα ζήτημα, αλλά πιστεύω ότι είναι τόσο βαθιά η ιστορική ρίζα και τόσο σημαντική η πολιτιστική προσφορά που δεν απειλούμεθα, σαφώς δεν απειλούμεθα με εξάλληψη. Ως προς το στρατιωτικό που έθεσες πρώτο, ήταν σαφές ότι η φάλαγγα εν σχέση με τη Λεγεώνα μειονεκτούσε. Από ένα σημείο και πέρα οι Ρωμαίοι έμαθαν τον τρόπο, γνώρισαν τον τρόπο που θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν τη μακεδονική φάλαγγα που μέχρι τότε ήταν ανίκητη, χρησιμοποιώντας την ευελιξία της Λεγεώνας που μπορούσε να πολεμήσει ιδιαίτερα σε ανώμαλο έδαφος που παρέσυραν τη μακεδονική φάλαγγα και έτσι κατάφεραν να την νικήσουν. Ως προς το, είπαμε, το πολιτιστικό το απήντησε πολύ ωραίο ο κ. Καλιάνος. Για τα θέματα Τραμπ και αυτά τώρα νομίζω ότι είναι λίγο, δεν θα τα έπαιρνα στα σοβαρά αυτά. Όχι τη δικιά σου την άποψη, εννοώ του Τραμπ. Αυτά θα να απαντήσω εγώ. Ευχαριστώ. Η μελέτη των βιβλίων του Κουμεντάκη βοηθά σε αυτό που υπηρέτησε σε όλη του την ακαδημαϊκή ζωή ο καθηγητής Μαλιάνος. Σε τι βοηθά? Μα στο να ενταχθεί
το κέριο πρόβλημα της φιλοσοφίας της ιστορίας σε ένα κεντρικό επίπεδο, γιατί μας αφορά. Γιατί αφορά όχι απλά τη συγκρότηση και την προβληματική μας, αλλά τον ορίζοντα. Μια δεύτερη παρατήρηση που έχω να κάνω είναι ότι πάρα πολλοί, επειδή και εγώ μελέτησα ιστορία, πάρα πολλοί δεν κατανοούν ότι η ιστορία δεν είναι, το είπε και ο Μανώλης και ο κύριος Βαλιάνος και ο κύριος Φίλανδρος, εμέσως. Το τονίζω με έμφαση. Η ιστορία δεν εξελίσσεται με βάση την πολεμική προετοιμασία και τις στρατιωτικές νίκες. Εξελίσσεται με άλλους ρυθμούς, με άλλες βαθύτερες αιτίες. Ίσως ο πόλεμος λειτουργεί ως καταρτήρια διαδικασία πολλές φορές ή ως επισφράγιση των συνθήκων, των νικών που σημειώνουν οι λαοί στο οικονομικό και κυρίως στο πολιτιστικό επίπεδο. Σήμερα ο ελληνισμός επιβίωσε μέχρι σήμερα ότι όχι γιατί είχε σπουδαίους στρατιλάτες ή γιατί υπερασπιστήκαμε με νύχια και με δόντια αυτό που είμαστε, αλλά επειδή είχαμε ιδεολογική υπεροπλία με την έννοια της πολιτιστικής ηγεμονίας. Και δεύτερον θα ήθελα να πω, όχι ως ιστορικός, αλλά ως ιατρός, ότι μπορεί να υπήρξε ελληνο-ρωμαϊκή ιστορία, πολιτισμός κτλ. Και μια ανάμειξη, αλλά εάν πάρουμε τους λαούς και τους μελετήσουμε σε επίπεδο DNA, μπορούμε ακόμη και σήμερα να τους ξεχωρίσουμε. Διαφορετικό DNA έχουν οι Ιταλοί, διαφορετικό έχουν DNA εμείς οι Έλληνες, ενώ εάν συγκρίνουμε το δικό μας DNA με το DNA που υπήρχε στην Κρήτη επιμειολογικής εποχής, είναι το ίδιο. Επομένως, υπάρχει κάτι που μας ξεχωρίζει και μας βαστάει σαν μια ομάδα και αντιστεκόμεθα σε να αναμειχθούμε πολύ και να εξαφανιστούμε. Πάντως, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έμαθα πολλά πράγματα στη σημερινή βραδιά. Να ρωτήσω γιατί έχετε αυτή την προσήλωση σε αυτές τις περιόδους ειδικά, αν θέλετε να μου απαντήσετε. Είναι καλή ερώτηση. Πάντα από μικρός με εγωίτευε το κομμάτι αυτό της ιστορίας που δεν μαθαίναμε. Δηλαδή αυτό που το ξεπερνάγαμε σε 3 γραμμές στα βιβλία της ιστορίας. Και αναρωτιόμουν γιατί να γίνεται αυτό. Κάτι πρέπει να γινόταν αυτή την περίοδο που την περνάγαμε τόσο γρήγορα. Περίοδο που πολλές φορές ήταν αρκετοί αιώνες. Επομένως, μου είχε κινήσει από μικρός το ενδιαφέρον να ασχοληθώ με αυτές τις περιόδους που ήταν περισσότερο άγνωστες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και
Θα τα πούμε κάποια στιγμή να συναντηθούμε να πούμε. Παραδείσατε και ο Ιαντρέο για μένα, χαίρομαι πολύ. Νομίζω ότι έκανα πάρα πολύ καλά. Συγχαρητήρια πάρα πολλά. Χαρίνη. Και συμπαθητή μου, λέγει. Θέλεις και ταυτότητα? Ναι, έτσι υπογράφω. Προχωράμε λοιπόν, το δώσαμε σήμερα που βρει άκρη.